λέγεται ότι κάποτε ένας ερημίτης, ο οποίος καθόταν ψηλά στη φωλιά του, στον βράχο, έβλεπε κάτω τον κάμπο και έβλεπε ένα χήμαρο, ένα ποτάμι που περνούσε. Μια μέρα είχε κατεβάσει πολύ νερό και διεκόπη μια μικρή κοινωνία που είχε εκεί μια ξυλογέφυρα. Την πήρε μπροστά και έτσι όσοι ερχόσατε αυτό εδώ. Έβρεκε δε καταρακτόδο. Βλέπει ότι είχε πάει ένας, είχε ανάγκη φαίνεται να περάσει και γονατίζει μέσα στην προσευχή και προσήφιε στο Θεό να τον βοηθήσει να περάσει πέρα. Πολλή ώρα ευράσει και κόντρα ευράσει. Όταν τον είδε ο ερημίτης, σήκωσε και αυτό στα χέρια του στο Θεό. Θεέ μου, πώς τον άνθρωπο αυτόν, δεν γιατί ανάγκη έχει, εσύ την ξέρεις. Προσθέτω και εγώ τη δικιά μου προσευχή, τη δικιά του. Έπειτα από πολλή ώρα, σηκώθηκε αυτό, κάνει το σταυρό του, μπαίνει μέσα στο ποτάμι, αλλά το ποτάμι τον πήρε και επνίγει. Το καρίστηκε ο ερημίτης που δεν εισηκούσαν δυο προσευχές. Και έρχεται τώρα, στη δύσκολη αυτή στιγμή που βρίσκεται, μια άλλη που του έδωσε τη χαριστική βολή. Βλέπει εντωμεταξύ και έρχεται ένας άλλος. Προηγουμένως και αυτός έφτασε εκεί, κάνει 3 σταυρούς, μπαίνει μέσα και περνάει. Εδώ άλλος γονατιστός, τόσα ώρα και προσκύφτεται, και εγώ προσευχήθηκα γι' αυτό και τον άφησα στο πνίγηκε. Δεν ήσταν οι προσευχές μου. Τώρα αυτός δεν έκανε 2 σταυρούς, τον αφήσει και περνάει. Πού είναι η δικαιοσύνη? Γονατίζει και διαμαρτύρεται στον Θεό. Δεν σκόνομαι από εδώ, αν δεν μου πει πώς σκέφτεσαι και γιατί ενήργησες έτσι. Ο Θεός είναι αγαθός. Σε αυτά τα πράγματα και συγκαταβαίνει την αδυναμία του ανθρώπου αυτού και του στέλνει έναν άγγελο να του πει την απάντηση. Πήγε ο άγγελος, τον χτυπάει στην τάξη, λέει τι κάνεις εδώ? Προσεύχομαι, λέει, τι να κάνω? Γιατί προσεύχεσαι? Να, για κάτι που σκανδαλίστηκα. Σκανδαλίστηκες? Τι σκανδαλίστηκες? Αυτό και αυτό λέει έγινε. Εδώ καθόμουν, κάτω έγιναν αυτά τα πράγματα. Γιατί λέει αυτό που προσευχήθηκε τόσα ώρα τον άφησε λέει και επνίγηκε και αυτός που είχαμε 2 σταυρούς δεν τον άφησε να πνίγει. Αυτός του λέει δεν επνίγηκε, προσευχότανε κι άλλοτε του λέει. Και θα προσεύχεται κι άλλοτε. Αυτός προσευχήθηκε μόνο τώρα που είχε ανάγκη. Ούτε άλλοτε προσευχήθηκε, ούτε άλλοτε πρόκειται να προσευχηθεί. Δεν γελιέται ο Θεός.